αρχίζει τη δεκαετία του 20, όταν αποφάσισε ο Κώστας Νάσουτζικ να κάνει το υδροηλεκτρικό εργοστάσιο. Και το οποίο είναι από τα πρώτα που ξεκίνησαν στην Ελλάδα. Αυτό και της Πάτρας. Ηλεκτροδότησαν το μοναστήρι με τη χαμηλή τάση τότε που είχαν για να εξυπηρετείται το μοναστήρι από το ρεύμα αυτό. Χτίσανε τα πρώτα σπίτια ο πατέρας Κώστας Νάσουτζικ, όπου έμενε η οικογένεια και έμενε και το προσωπικό. Μέσα έκτισε εκείνο το σπίτι, για εκείνη την εποχή ήταν βίλα. Η παρουσία του Γιώργου ήταν πάντα έντονη και τότε και εδώ, αλλά και στην πόλη των Σερών. Σπουδαγμένος στην Αμερική, γύρισε από εκεί, καταλαβαίνετε, με ιδέες, μοντέρνος. Ήταν μια προσωπικότητα δημιουργική και πληθωρική. Δημιουργική, και από ό,τι έδειξε μετά, με την αρχή που έκανε για τα δεδομένα τα δικά μας, με το κτήμα Νάσουτζικ στα Μεσόγεια. Που δεν ξέχασε ποτέ και την αρχιτεκτονική του μοναστηριού. Ήταν επηρεασμένος και μέσα, για όσους πήγαν και το είδαν, πήγα και εγώ και το είδα, με τις παλιές κρεβατοκάμαρες, τις παλιές τις πόρτες, τα παλιά τραπέζια, τις καρέκλες, ήταν επηρεασμένος πάρα πολύ. Κτήμα Νάσουτζικ. Σε τόσο μικρή απόσταση από το κέντρο της Αθήνας, με το που περνάμε την είσοδό του, μας αποκαλύπτει μια εξαιρετικά ιδηλιακή ατμόσφαιρα, ρομαντισμό και μυστήριο από άλλες εποχές. Όση ώρα περπατούσα μέσα στο κτήμα, δεν σταμάτησα στιγμή να αναρωτιέμαι πόσο κόπο και πόσο μεράκι διέθεσε ο Γιώργος Νάσουτζικ για να μπορέσει να μετατρέψει ένα λόφο χωρίς ίχνους πρασίνου σε επίγειο παράδεισο. Από το 1970 που αγόρασε αυτό το κτήμα στα Σπάτα και για τα επόμενα 20 χρόνια δούλεψε αργά αλλά σταθερά προκειμένου να καταφέρει να πραγματοποιήσει το όραμά του. Στο Μουσείο Νάσουτζικ έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε έναν πολυχώρο που έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει κάθε είδους εκδήλωση. Έχουμε έμπειρο προσωπικό που μπορεί να εξυπηρετήσει τους καλεσμένους μας. Αυτό που κάνει ιδιαίτερο το χώρο μας είναι το φυσικό του περιβάλλον και η αρχιτεκτονική των κτηρίων. Αυτό άλλωστε ήταν και το όραμα του αείμνηστου Γεώργιου Νάσουτζικ. Ξεκίνησε με στόχο να χτίσει ένα σπίτι που να του θυμίζει το πατρικό του στις Σέρρες και συνέχισε με αρχιτεκτονική συνέπεια, χρησιμοποιώντας ως βασικά υλικά την πέτρα και το ξύλο και για όλα τα υπόλοιπα κτίσματα. Μέσα στις 10 διαφορετικές αίθουσες εξαιρετικής αισθητικής εκτίθενται περισσότερα από 2.000 έργα τέχνης και σπάνια κοιμήλια του βυζαντινού και μεταβυζαντινού πολιτισμού, τα οποία ο Γιώργος Νάσουτζικ συγκέντρωνε όλη του τη ζωή στα πολλά ταξίδια του σε όλο τον κόσμο. Σημαντικότερη από όλες τις συλλογές του, αυτή των εκκλησιαστικών κοιμηλίων ορθόδοξης χριστιανικής τέχνης. Αυτή η συλλογή ήταν και η βασική αιτία για τη δημιουργία του μουσείου.
Γιώργος Νάσιουτζικ, θέλοντας να εξασφαλίσει τη συνεχή και σωστή μέριμνα για τη μελλοντική λειτουργία του μουσείου και μετά το θάνατό του, το κληροδότησε στο Μουσείο Μπενάκη, έχοντας τη βεβαιότητα ότι θα κάνει ό,τι είναι απαραίτητο για να δοθεί στον υπέροχο αυτό χώρο νέα όθηση και νέα πνοή, με στόχο το Μουσείο Νάσιουτζικ να συνεχίσει να επιτελεί τον κοινοφελή πολιτιστικό του σκοπό και το κτήμα να συνεχίσει να προσφέρει εξαιρετικής ποιότητας υπηρεσίες με υψηλών προδιαγραφών αισθητική στις πιο όμορφες στιγμές της ζωής μας.